Σκέφτεσαι να πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά σε προβληματίζει μήπως είναι δύσκολο στην οδήγηση. Δεν χρειάζεται, γιατί οδηγείται όπως ένα συμβατικό αυτοκίνητο με αυτόματο κυβότιο. Ξεχνάς δηλαδή το συμπλέκτη. Μόνο γκάζι και φρένο. Γιατί δεν έχει ταχύτητες. Και αυτό είναι που κάνει ένα EV πιο ξεκούραστο στις καθημερινές μετακινήσεις. Όμως υπάρχουν αρκετά πράγματα που πρέπει να γνωρίζεις ώστε να βελτιώσεις την απόδοσή του. Με άλλα λόγια, να αυξήσεις τα χιλιόμετρα που μπορείς να κάνεις με μία μόνο φόρτιση της μπαταρίας. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Χρειάζεται ζέσταμα ένα ηλεκτρικό πριν ξεκινήσω? Ο ίδιος ο κινητήρας όχι. Σε αντίθεση με τον κινητήρα βενζίνης ή δίζελ, το ηλεκτρικό μοτέρ είναι έτοιμο να δώσει ακόμη και την πλήρη ισχύ του μόλις πατήσεις τον μπουτόν εκκίνησης, ανεξάρτητα από τη θερμοκρασία έξω. Όμως οι κρύες μπαταρίες έχουν μειωμένη απόδοση και διαθέσιμη χωρητικότητα. Η προθέρμανση επαναφέρει την απόδοσή τους κοντά στη βέλτιστη. Και πώς προθερμαίνεται η μπαταρία? Στα περισσότερα ηλεκτρικά γίνεται μέσω της εφαρμογής στο κινητό, ειδικά αν το αυτοκίνητο είναι συνδεδεμένο σε φορτιστή. Αυτή η λειτουργία είναι γνωστή ως battery preconditioning και δεν έχει καμία σχέση με την προθέρμανση ή αντίστοιχα την ψήξη της καμπίνας. Η προετοιμασία της θερμοκρασίας του εσωτερικού μπορεί επίσης να γίνει εξ αποστάσεως. Και αν το κάνετε όσο το αυτοκίνητο είναι συνδεδεμένο στο ρεύμα, δεν ροκανίζετε την αυτονομία του. Πώς διαφέρει όμως η οδήγηση ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου? Από τα πρώτα κιόλας χιλιόμετρα θα καταλάβετε ότι οδηγείται κάτι διαφορετικό. Καταρχάς είναι σχεδόν τελείως αθόρυβος στις χαμηλές ταχύτητες, ενώ η απόκριση στον γκάζι είναι εξαιρετικά άμεση. Τα περισσότερα ηλεκτρικά αυτοκίνητα διαθέτουν επίσης εντυπωσιακή ως και καταιγιστική επιτάχυνση. Και αυτό γιατί οι ηλεκτροκινητήρες μπορούν εύκολα να προσφέρουν ασυνήθιστα ψηλές τιμές ισχύως και ροπής. Σε κάθε περίπτωση είναι πραγματικά απολαυστικό να βυθίζεις το δεξιπεντάλ σε ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο και να νιώθεις την αβίαστη επιτάχυνση. Η συγκεκριμένη εθιστική διαδικασία, όπως λένε, διαρκεί μέχρι 3 μέρες. Γιατί ο κάτοχος ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου αντιλαμβάνεται σύντομα πως όλο αυτό έχει το ανάλογο τίμημα στην αυτονομία. Μέρα με τη μέρα θα μάθει να μην οδηγεί τέρμα γκάζι, τέρμα φρένο. Θα μάθει επίσης να αξιοποιεί το κατάλογο για τις συνθήκες πρόγραμμα οδήγησης και να εκμεταλλεύεται ιδανικά το σύστημα ανάκτησης της ενέργειας από τα φρένα. Τι είναι αυτό και πώς λειτουργεί? Τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, όπως άλλωστε και τα υβριδικά, μπορούν να ανακτήσουν ένα μέρος της ενέργειας της επιβράδυνσης. Αυτή δηλαδή δεν θα πεταχτεί στο περιβάλλον με τη μορφή θερμότητας, όπως γίνεται σε ένα συνηθισμένο σύστημα φρένων. Εδώ, με τη βοήθεια μιας γεννήτριας, μετατρέπεται σε ηλεκτρικό ρεύμα και γεμίζει την μπαταρία. Το σύστημα ανάκτησης των φρένων δεν κάνει όλη τη δουλειά στο φρενάρισμα. Στις πιο απαιτητικές καταστάσεις ενεργοποιείται το κλασικό κύκλωμα φρένου. Αν λοιπόν σε ένα φανάρι φρενάρουμε την τελευταία στιγμή, μόνο ένα μικρό μέρος από την ενέργεια επιβράδυνσης θα επιστρέψει πίσω στην μπαταρία. Αν όμως περιορίσουμε την ταχύτητα προοδευτικά αφήνοντας τον γκάζι από νωρίς, σχεδόν το σύνολο του έργου της επιβράδυνσης θα το αναλάβει το σύστημα ανάκτησης, μετατρέποντάς το σε ηλεκτρικό ρεύμα. Το ίδιο συμβαίνει και σε μια ορεινή διαδρομή. Όταν περάσουμε την κορυφή και αρχίσουμε να κατηφορίζουμε, βοηθάει μια λιγότερο επιθετική συμπεριφορά πίσω από το τιμόνι. Πρέπει δηλαδή να ρυθμίζουμε έτσι την ταχύτητα του αυτοκινήτου, ώστε να μην χρειαστεί να επιβραδύνουμε έντονα πριν τη στροφή. Με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρουμε να ανακτήσουμε ικανό μέρος της ενέργειας που ξοδέψαμε στην αντιφορά και δεν θα επιβαρύνουμε τα φρένα. Αυτός είναι και ο λόγος που στα ηλεκτρικά τα φρένα δεν φθύρονται πολύ και η συντήρησή τους είναι φθηνή. Για κάποιον που δεν έχει οδηγήσει ποτέ στη ζωή του ένα υβριδικό ή ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, υπάρχει κάτι που αξίζει να επισημάνουμε. Όταν φρενάρουμε αυτή η αυτόματη μετάβαση από το σύστημα ανάκτησης στο κλασικό κύκλωμα των φρένων, συνήθως γίνεται αντιληπτή με ένα μικρό σκαλοπάτι. Είναι αυτό που στις δοκιμές αυτοκινήτων λέμε ότι ένα πεντάλ δεν έχει απολύτως γραμμική απόδοση. Είναι όμως κάτι που συνηθίζεις πολύ εύκολα. Στα περισσότερα ηλεκτρικά μπορείς να ρυθμίσεις επίσης την ένταση της ανάκτησης ενέργειας. Δηλαδή το πόσο πολύ θα κόβει η ταχύτητα όταν απλά αφήνεις το πόδι από τον γκάζι. Είναι όπως και σε ένα συμβατικό αυτοκίνητο που αφήνοντας τον γκάζι, εκείνο επιβραδύνει διαφορετικά αν έχεις στο κυβότιο δεύτερη ή τέταρτη ταχύτητα. Σε κάποια ηλεκτρικά μοντέλα η επιβράδυνση αυτή δεν συνεχίζεται στις πολύ χαμηλές ταχύτητες, οπότε πρέπει να πατήσουμε το φρένο για να σταματήσουμε τελείως. Όταν το αυτοκίνητο φτάνει μέχρι την πλήρη κινητοποίηση μόνο με το άφημα του γκαζιού, τότε λέμε ότι διαθέτει τη λειτουργία οδήγησης one pedal. Τότε, σε συνθήκες ήπιας αστικής κίνησης, μπορείς να το οδηγείς αποκλειστικά με τη χρήση του δεξιού πεντάλ, χωρίς δηλαδή να πατάς καθόλου το φρένο. Σε κάθε περίπτωση, αν χρειαστεί να φρενάρεις απότομα για να αποφύγεις ένα κίνδυνο, πάτα δυνατά το φρένο.
Στον ανοιχτό δρόμο, καλύτερα είναι να επιλέξεις την ελάχιστη δυνατή ανάκτηση. Έτσι το αυτοκίνητο δεν θα χάνει φόρα κάθε φορά που θα αφήνεις λίγο τον γκάζι. Και τώρα που γνωρίζεις τις δυνατότητες του ηλεκτρικού σου αυτοκίνητου, πώς μπορείς να βελτιώσεις την κατανάλωσή του? Είναι προφανές πως όσο χαμηλότερη κατανάλωση πετυχαίνεις, τόσο αυξάνεται η αυτονομία του. Οι βασικοί παράγοντες που επηρεάζουν την κατανάλωση είναι σε μεγάλο βαθμό οι ίδιοι με αυτούς ενός σημαντικού. Το φορτίο, ο τρόπος οδήγησης, η χρήση του κλιματισμού και η πίεση των ελαστικών. Υπάρχουν όμως και διαφορές. Ένα ηλεκτρικό διαθέτει πολύ καλή κατανάλωση μέσα στην πόλη, χάρη στο σύστημα ανάκτησης ενέργειας. Εκεί δηλαδή που τα συμβατικά αυτοκίνητα και είναι περισσότερο. Στον ανοιχτό δρόμο όμως, όπου η ταχύτητα κίνησης είναι σταθερή, το σύστημα ανάκτησης συνεισφέρει ελάχιστα. Έτσι η κατανάλωση αυξάνεται. Εννοείται πως η ταχύτητα κίνησης παίζει εδώ σημαντικό ρόλο, γιατί αυξάνεται γεωμετρικά η αεροδυναμική αντίσταση. Αν αντί για 110 χιλιόμετρα την ώρα οδηγείς με 130, για το ταξίδι Αθήνα-Θεσσαλονίκη μπορεί να χρειαστεί να κάνεις μία επιπλέον στάση ανεφοδιασμού για περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα. Πέρα όμως από το κομμάτι της κατανάλωσης, υπάρχουν και κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά στον οδηγικό χαρακτήρα ενός ηλεκτρικού που επίσης το διαφοροποιούν. Είναι πιο βαρύ, άρα οι αναρτήσεις και τα λάστιχα έχουν δυσκολότερη δουλειά. Από την άλλη πλευρά, επειδή η βαριά μπαταρία είναι τοποθετημένη στο δάπεδο του αυτοκινήτου, το κέντρο βάρους είναι πολύ χαμηλά. Το αποτέλεσμα είναι μια προβλέψιμη, ευέλικτη και ισορροπημένη οδηγική συμπεριφορά με περιορισμένες κλίσεις στις στροφές. Τώρα που ξέρετε τη θεωρία, δεν μένει παρά να δοκιμάσετε ένα ηλεκτρικό στην πράξη, κάνοντας ένα test drive. Περιμένουμε τις εντυπώσεις σας στα σχόλια.